Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε? Λοιπόν, πάμε να παίξουμε το επεισόδιο της Πέμπτης. Ξεκινάω να το γράφω Τετάρτη. Και εντάξει, μετά από το χθεσινό επεισόδιο νομίζω δεν έχετε παράπονο. Ήταν μια νίκη πραγματικά απρόβλεπτη, κυρίως αυτό. Και γι' αυτό και αυτός ο τρελός πανηγυρισμός. Γιατί εντάξει, μια τέτοια πιθανότητα. Βέβαια παιδιά, να πω και το άλλο, ότι εντάξει, μας τυχαίνουν και εμάς μερικές φορές οι τρελές πιθανότητες και τυχαίνουν στα μικρά. Άμα τύχαινε αυτό στο 5 ευρώ, θα ήταν στα σμαράδια τουλάχιστον, νομίζω θα ήταν 2.000, κάτι τέτοιο. Βέβαια είναι και το πιο πιθανό να έρθουν στα μικρά, γιατί παίζουμε και περισσότερο, έτσι. Να λέμε και το στραβό το δίκιο. Λοιπόν, μια πεντάδα από εδώ. Πάμε να δούμε σήμερα αν θα συνεχιστεί το σερί. Συνήθως μετά από μεγάλες νίκες δεν πάμε καλά. Αλλά ελπίζω σήμερα να αλλάξει αυτό. Σε αυτά δεν έχω κάνει κάποια... Δεν έχω δει τι γίνεται από πριν. Βέβαια, στα 400 που πήρα, ξέρω ότι ήταν ένα χαμένο, αλλά σε αυτά δεν ξέρω τίποτα. Ελπίζω να βρούμε μία νίκη στα επόμενα δύο. Και γιατί όχι ένα κύπελο. Ω, να ένα γκολ. Δύο γκολ. Ένα και ένα δύο, αυτό δεν έχει εκπλήξεις. Και πάμε στο τέταρτο. Η αλήθεια είναι ότι φοβήθηκα δεν θα έχει κανένα νίκη, αλλά τουλάχιστον παίρνουμε τη μέσα λεφτά πίσω. Και για πάμε εδώ. Τρία κομμάτια, ελπίζω μία νίκη. Γιατί όχι και μια δυνατή νίκη. Να βγει ένα τετρακοσάρι. Δεν έχουμε παίξει και λίγα. Και η πιθανότητα είναι πολύ μικρότερη σε σχέση με αυτό που βγάλαμε την προηγούμενη φορά. Εντάξει, δεν είναι κάθε μέρα το Αγιανιού. Πάει αυτό. 74 πάει. Πάμε στο 75. Νίκη παιδιά. Πάρα πολύ ωραία. Θέλουμε άλλη μία. Να τι άλλη μία. Τέλεια. Για πάμε σιγά σιγά. Να δούμε το από πάνω ποσό. Ω, καλά. Λοιπόν. Οκ, 2 ευρώ και 2. 2 και 2, 4. Πάμε στα 6 ευρώ. Θα κλείσουμε μέχρι στα 10. Έχουμε άλλο ένα. Δύσκολο στο καπάκι. Αλλά, you'll never know. Καμιά φορά γίνονται και θαύματα. Το πιο πιθανό βέβαια είναι να μείνουμε στα 6 στα 10. Λοιπόν, 6 στα 10, μια, okay, μια μέτρια αρχή, μέτρια προσκαλή, θα έλεγα, εντάξει. Βρήκαμε τις νίκες που έπρεπε να βρούμε, τουλάχιστον αυτό ήταν το σημαντικό. Και πήραμε το 60% των χρημάτων πίσω. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε αργότερα, πάω να πιω ένα καφεδάκι και τα λέμε μετά. Λοιπόν, συνέχεια και είπα να το ρισκάρω. Είπα να το ρισκάρω με ένα πεντάρι από εδώ και ένα από εδώ. Αυτό έχω πάρει, είναι συγκεκριμένα, έτσι το έχω... Είδα και από πριν κάποια πράγματα. Για να δούμε εδώ, ποντάρω. Και αυτό είναι το πρώτο πακέτο γιατί δεν είχα τι άλλο να πάρω. Οπότε αφού το είδα ότι ξεκινάει από εδώ, τουλάχιστον να πάρουμε το πρώτο. Ας ξεκινήσουμε από εδώ. Ρισκαδόρη και συνέχεια, αλλά για να δούμε τι θα δούμε. 29. Ωχ, κοιτάξτε ρε παιδιά, αυτό το σποιλάρισμα που κάνει. Οπότε να ξέρετε, αν κερδίσουμε θα είναι μεγάλο. Αλλά δύσκολο τώρα που το είδαμε. Λοιπόν, 29, 8, 13, 2, 6, λίγο άσχετα τα νούμερα. Εάν κερδίσουμε θα είναι μεγάλη νίκη. Αυτό το μόνο σίγουρο. Πού είναι? 29, έλα. Τα δύσκολα πράγματα. 13. 26. 17.
18 για 13, 12 για 13, έλα αρσί. 1 4, όχι, 11. Δώσ' το. Έλα, δώσ' το. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά πάλι έπεσε η μπαταρία. Περίμενα ότι... νόμιζα ότι είχα μπαταρία, αλλά δυστυχώς... Λοιπόν, τίποτα πάλι σε αυτό. Και πάμε στο... στα 5 χρόνια τύχη. Πήραμε το ρίσκο, για να δούμε. Για να δούμε. Τα bonus τίποτα. Έλα. Έλα, please, μπορείς. Δεν μπορεί. Παιδιά, δυστυχώς, την πατήσαμε. Μένουμε στα... πόσο είμαστε, στα 6 στα 20. Δυστυχώς, πήραμε το ρίσκο με τα πεντάρια. Δύσκολα τα πράγματα τώρα. Ίσως παίξουμε κάτι ακόμη και θα το κλείσουμε. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε το επεισόδιο. Και αποφάσισα να μην πάρω το επόμενο από αυτό εδώ, το 31 που έπαιξα. Το 30 τα χαμένα στο μαγαζί, το είδα, είχε παίξει κάποιος, αλλά ήταν στο γκισέ το 28, έλειπε το 29. Οπότε, τη στιγμή που έλειπε το 29, παιδιά, δεν μπορώ να το ρισκάρω. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πέρα, να παίξουμε 5,10 από τα γκολ. Έτσι έχω την εντύπωση ότι θα το βρούμε το κύπελο. 5 κομματάκια και για να δούμε τι μέλη γενέστε. Μία νίκη λογικά πρέπει να κάνουμε. Πάει αυτό, είμαστε 6 στα 20, στα 20 και θα πάμε στα 25 τώρα να δούμε πόσα θα βγάλουμε. Μέχρι στιγμής τίποτα. Πάει και αυτό. Πάμε πρώτο τελευταίο. Βλέπετε πως τα λεφτά πως φεύγουν, δηλαδή εντάξει, κερδίζει μια φορά αλλά δεν σημαίνει και τίποτα, παιδιά, να ξέρετε. Οπ, να το. Από τα 200 πέσαμε στο 1. Άρα πάμε 6 στα 25, πάμε 7 στα 25, παιδιά, αν δεν κερδίσει αυτό. Όντως, 7 στα 25, από τα ψηλά στα χαμηλά, ως συνήθως, πάντα μετά από μεγάλη νίκη, το προσέχω, το έχω προσέξει αυτό το πράγμα, ότι ό,τι και να κάνω, είτε παίζω αμυντικά είτε επιθετικά όπως τώρα, πάλι τίποτα. Λοιπόν, αυτά θα τα πούμε στο επεισόδιο τώρα του Σαββάτου. Να είστε καλά και μιλάμε.